Έχουν περάσει 4-5 ώρες. Πάμε να δούμε τώρα το παγωτό μας. Σε όλα τα βίντεο με παγωτό, θα σας το πω και εδώ, το παγωτό πρέπει να μείνει τουλάχιστον 10 λεπτά εκτός κατάψυξης για να μπορέσετε να σερβίρετε σωστές μπάλες. Όχι αυτό το παγωτό, όλα τα παγωτά, ακόμα και τα αγοραστά. Εντάξει. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε παγωτό γιαούρτι με μέλι και καρύδια. Φανταστικό συνδυασμός, δεν λέτε? Λοιπόν, είναι εύκολη συνταγή, να τη φτιάξετε όλοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στο βίντεό μου, να κάνετε γραφόλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 400 γραμμάρια γιαούρτι, έτσι. Αν σας αρέσει πάρα πολύ μπορείτε να βάλετε και 600, δηλαδή 3 συσκευασίες. Εντάξει, δεν επηρεάζεται η συνταγή και θα σας βγει και περισσότερο. Θα βάλω 350 γραμμάρια μέλι, δεν θα χρησιμοποιήσω καθόλου ζάχαρη. Το μέλι μπορείτε να το μειώσετε, έτσι, μέχρι και 100 γραμμάρια, δηλαδή να βάλετε και 250 γραμμάρια για όσους δεν το θέλετε πάρα πολύ γλυκό. Όμως δεν είναι. Η γνώμη μου είναι να τα αφήσετε όπως έχει. Θα ανακατέψουμε καλά να ανακατευτεί το μέλι με το γιαούρτι. Όχι με αυγοδάρτη, έτσι, με μία σπάτουλα θέλουμε. Αφήνουμε στην άκρη. Θα πάρουμε ένα μπολ. Θα βάλουμε 1 λίτρο κρέμα γάλακτος, φουλ λιπαρά. Να σας πω και ένα κολπάκι. Συνήθως οι κρέμες γάλακτος κρατάνε το βούτυρο μέσα στο κουτί. Καλό λοιπόν πριν πετάξετε τη συσκευασία να την ανοίγετε λιγάκι, έτσι, για να παίρνετε το βούτυρο που έχει. Και πιστέψτε μου ότι είναι αρκετό αυτό που μένει λόγω του καιρού που είναι μέσα η κρέμα γάλακτος στο κουτί. Πάμε να χτυπήσουμε να γίνει σαν τη γη. Λοιπόν, η σαντιγή μας είναι έτοιμη. Την καταλαβαίνουμε, βλέπετε, στέκεται. Αυτό θέλουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να ενσωματώσουμε σιγά σιγά το γιαούρτι με το μέλι και τη σαντιγή. Θα μου βάλετε ένα μέρος. Δεν μας ενδιαφέρει εδώ αν θα το βάλετε σταδιακά, θα το βάλουμε μισό και μισό. Απλά το βάζουμε για να ανακατευτεί καλύτερα και να μην κόψει η σαντιγή. Δεν είναι ζεστό το μείγμα μας. Γι' αυτό και μπορούμε να το βάλουμε μισό-μισό. Το γιαούρτι με το μέλι, έτσι. Πάντα με κυκλικές κινήσεις. Θέλουμε να κρατήσει τον όγκο. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε και λίγη βανίλια. Έτσι, αν δεν έχετε βανίλια υγρή μπορείτε να βάλετε 2 κάψουλες. Έτσι κι αλλιώς το παγωτό μας λόγω του μελιού δεν θα βγει άσπρο. Οπότε δεν έχουμε πρόβλημα να βάλουμε εκχύλισμα. Λοιπόν, πάμε να ρίξουμε τώρα και το υπόλοιπο. Ωραία. Και τώρα θα ανακατέψουμε να ενσωματωθούν τα υλικά. Βλέπετε που έχει κρατήσει τον όγκο του. Αυτό είναι που θέλουμε. Είναι σημαντικό. Γιατί έτσι δεν θα κρυσταλλώσει. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι. Το βλέπετε πως είναι. Είναι σφιχτό. Όχι πάρα πολύ, αλλά είναι. Λοιπόν, βάζουμε κατάψυξη για μισή ωρίτσα μέχρι να πιάσουμε να ψήσουμε λίγο τα καρύδια μας. Εδώ έχω 200 γραμμάρια καρύδια. Προσοχή σε αυτούς που έχουν αλλεργία. Αν υπάρχει αλλεργικός μπορείτε αντί για καρύδι να βάλετε αμύγδαλο. Εντάξει. Και καλό είναι αν σερβίρετε σε ανθρώπους που είναι άγνωστοι να τους ρωτάτε, γιατί με το καρύδι έχουν πολλή αλλεργία.
Βάζουμε στη φριτέζα αέρος για 5 λεπτά στους 200 βαθμούς. Αν δεν έχετε φριτέζα αέρος, στους 200 βαθμούς για 8 λεπτά στο φούρνο να καβουρδιστούν. Τα καρύδια μας έχουν ψηθεί. Αυτό που θέλω να κάνετε τώρα είναι να τα πάρετε στα χέρια σας και να κάνετε αυτό το πράγμα. Δεν θέλουμε να τα περάσουμε από μίξερ, έτσι. Θέλουμε απλά να τα χοντροκόψουμε. Έχουμε το παγωτό μας στο ψυγείο. Θα αφήσουμε τώρα λιγάκι να κρυώσουν τα καρύδια. Έτσι. Βγάλαμε το μείγμα μας από το ψυγείο και πάμε τώρα να στήσουμε. Έτσι. Θα επαναλάβω πάλι για άλλη μια φορά, γιατί τα καρύδια έχει πολύ κόσμος αλλεργία. Προσοχή. Εντάξει. Θα βάλουμε μια γενναία δόση από το παγωτό. Βλέπετε πόσο παχύ είναι. Δεν υπάρχει περίπτωση να σας κρυσταλλώσει αυτό το παγωτό όταν το βλέπετε ότι είναι τόσο παχύ. Λοιπόν, θα πάρετε μέλι. Ωραία. Καρύδια. Θα βάλουμε όλη την υπόλοιπη δόση από πάνω. Προσεκτικά όμως. Εννοείται ότι θα βάλετε και από πάνω. Θα πασπαλίσουμε με καρύδια, γιατί θέλουμε να φαίνεται τι έχει μέσα το παγωτό. Αυτό που θέλω να κάνετε τώρα είναι με το πίσω μέρος της σπάτουλας να κάνετε αυτό το πράγμα. Να ανακατευτεί λίγο το παγωτό από την πάνω μεριά. Θα πάρετε μία μεμβράνη, θα την ακουμπήσετε εδώ, αλλά δεν θέλουμε να μας ακουμπήσει τώρα στο παγωτό αυτή τη φορά. Βλέπετε πως το έκανα. Το παγωτό μας είναι έτοιμο να μπει κατάψυξη, έτσι, για 4-5 ώρες να κρυώσει. Έχουν περάσει 4-5 ώρες. Πάμε να δούμε τώρα το παγωτό μας. Σε όλα τα βίντεο με παγωτό θα σας το πω και εδώ. Το παγωτό πρέπει να μένει τουλάχιστον 10 λεπτά εκτός κατάψυξης για να μπορέσετε να σερβίρετε σωστές μπάλες. Όχι αυτό το παγωτό, όλα τα παγωτά, ακόμα και τα αγοραστά. Εντάξει. Αποφεύγω να πάρω από τη μέση, γιατί πάντα παγώνει απ' έξω προς τα μέσα. Βλέπετε, μπορείτε να το σερβίρετε. Βάλτε λίγο μέλι από πάνω, λίγο καρύδι και είναι φανταστικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά.